Εξοχότατε πρέσβη της Κυπριακής Δημοκρατίας, αγαπητέ φίλε Περικλή Στιβαρέ, αξιότιμοι πρόεδρε και μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου Ελλήνων Ρουμανίας, ο Νόστος, που χάριν στην πρωτοβουλία σας για δεύτερη φορά φέτος διοργανώνουμε εκδήλωση αφιερωμένη στον φιλελληνισμό και τη μέρα του φιλελληνισμού εδώ στην Πρεσβεία. Αξιότιμα μέλη του Ελληνορουμανικού Εμπορικού Επιμελητηρίου, αξιότιμα καθηγητά κύριε Ντίνου, αξιότιμη κυρία Λάζαρ, που είστε ο πυλώνας της διάδοσης της νεοελληνικής γραμματείας εδώ στη Ρουμανία εδώ και πολλές δεκαετίες. Έχουμε πολλά και πολλούς εκλεκτούς εδώ σήμερα Έλληνες, ομογενείς, Ρουμάνους φίλους της Ελλάδας, της ελληνικής ιστορίας και των ελληνικών γραμμάτων μαζί μας. Θα με συγχωρέσετε εάν παραλείπω να σας χαιρετήσω έναν προς έναν ονομαστικά, αλλά όλοι πλέον και έχουμε γνωριστεί και είστε αυτοί οι οποίοι στηρίζετε την Πρεσβεία και την προβολή της Ελλάδας στην φίλη Ρουμανία. Αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί φίλοι, χαίρομαι που έχουμε και νέα παιδιά εδώ από το Τμήμα Νεοελληνικών Σπουδών, το δυναμικό του οποίου ηγείται ο καθηγητής κύριος Ντίνου. Θα ήθελα να σας πω ότι πραγματικά με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω όλους στην Ελληνική Πρεσβεία Βουκουρεστίου απόψε, στην εκδήλωση που, όπως είπα, συνδιοργανώθηκε μαζί με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Ελλήνων Ρουμανίας Νόστο, προκειμένου να τιμήσουμε την ημέρα του φιλελληνισμού και διεθνής αλληλεγγύης, ως έχει καθιερωθεί με προεδρικό διάταγμα στην Ελλάδα από το 2008, η 19η Απριλίου, η ημέρα του θανάτου του Λόρδου Βύρωνα, εμβληματικής μορφής του ποιητικού ρομαντισμού, με τη δράση του υπέρ της ελευθερίας των Ελλήνων και τον θάνατό του στην ιερή πόλη του Μεσολογγίου, αποτέλεσε την πλέον προβεβλημένη διεθνώς προσωπικότητα φιλέλληνα την περίοδο της Ελληνικής Επανάστασης, αλλά και μετά. Πρόκειται για τη δεύτερη συνεχή χρονιά, όπως είπα, που μαζί με τον Νόστο σημειώνουμε με εξαιρετικά ενδιαφέρουσα και ειδική εκδήλωση την επέτειο του φιλελληνισμού εδώ στην Πρεσβεία μας. Και η ιδιαίτερη ικανοποίησή μου φέτος έγκυται και στο γεγονός ότι για πρώτη φορά στη Ρουμανία καλωσορίζουμε ως κύριο ομιλητή έναν πολύ αξιόλογο ιστορικό της νέας γενιάς στην Ελλάδα, ο οποίος όμως έχει ήδη χαράξει το στίγμα του με ομιλίες, δημοσιεύσεις και βιβλία στους ελληνικούς αλλά και στους διεθνείς ακαδημαϊκούς κύκλους, τον κύριο Γιώργο Καλπαδάκη, κύριο ερευνητή της Ακαδημίας Αθηνών. Ειδικότερα στην Ελλάδα, έγινε γνωστός και πέραν των στενών ακαδημαϊκών κύκλων με την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα μονογραφία του με θέμα το Κυπριακό την περίοδο του 1954-1974 και υπότιτλος «Στοχαστικές προσαρμογές και αιώνιος διλιγιανισμός». Νομίζω ότι ο υπότιτλος δίνει την ένδειξη της σύγχρονης οπτικής, της κριτικής και του ενδιαφέροντος που έχει το έργο του. Αυτό πρώτο εκδόθηκε το 20 από τον εκδοτικό οίκο Παπαζή στην Αθήνα και έχει ήδη εξαντληθεί και η τρίτη του έκδοση. Πιο πρόσφατα, το 23, εκδόθηκε και δεύτερο βιβλίο του με θέμα τη Βαλκανική Συνομοσπονδία του Ιωάννη Καποδίστρια, όπου έφερε στο φως δύο ανέκδοτες επιστολές που απίφθινε το 1828 ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδος στον τότε Υπουργό Εξωτερικών της Τσαρικής Ρωσίας, Κόμιν Έσελροντ, για τα μεταοθωμανικά Βαλκάνια. Πρέπει να σημειώσω ότι η ακαδημαϊκή του πορεία είναι εξίσου ενδιαφέρουσα. Έχει ξεκινήσει τις σπουδές του στη Σχολή Μαθηματικών και Φυσικών Επιστημών του University College London, του UCL, ένα από τα καλύτερα πανεπιστήμια της Αγγλίας. Έλαβε λοιπόν Bachelor in Science για να συνεχίσει με μεταπτυχιακές σπουδές στις διεθνείς σχέσεις στο London School of Economics και να λάβει διδακτορικό από το Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης και Δημόσιας Διοίκησης του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου της Αθήνας.
Στη μακρά ακαδημαϊκή του πορεία έως σήμερα, υπήρξε μεταξύ άλλων υπότροφος του Ιδρύματος Fulbright για να διεξάγει έρευνα στο Χάρβαρντ και εν συνεχεία υπότροφος ερευνητής το 23-24 στο Κέντρο Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Cambridge. Το προηγούμενο ακαδημαϊκό έτος, δηλαδή το 2024-25, διετέλεσε επισκέπτης καθηγητής στο Τμήμα Βυζαντινών και Νεοελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου της Βιέννης, ενώ μεταξύ του 2011 και 2018 δίδαξε στη νομική καθώς και στο Τμήμα Πολιτικών Επιστημών του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης, στο Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης του Πανεπιστημίου Κρήτης και έχει και πολλές άλλες δράσεις και διδακτικές εμπειρίες, γιατί η ακαδημαϊκή του πορεία είναι πολύ πλούσια και περιλαμβάνει κυρίως πολλές αξιόλογες δημοσιεύσεις. Εγώ είχα την τύχη πριν από λίγα χρόνια να παρακολουθήσω διάλεξή του και είχα εντυπωσιαστεί. Γι' αυτό πιστεύω ότι είναι ευτυχής η συγκυρία που είχε την ευχέρεια να έρθει στο Βουκουρέστι για να συμμετάσχει στη σημερινή εκδήλωση. Είναι, μου είπε, η πρώτη του φορά που επισκέπτεται τη Ρουμανία, στην επικράτεια της οποίας ξεκίνησε η Ελληνική Επανάσταση το 1821 και όπου τα μακραίωνα ίχνη του ελληνισμού παραμένουν ορατά και ζωντανά, θα έλεγα, έως και σήμερα. Προσβλέπω λοιπόν στην έναρξη μιας γόνιμης διαλεκτικής συνεργασίας με τους Ρουμάνους ομολόγους του και προσδοκώ πραγματικά να ακούσουμε όλη τη σύγχρονη οπτική του στην προσέγγιση του για το φιλελληνισμό με την ευκαιρία της σημερινής ομιλίας. Τον ευχαριστώ, όπως και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο του Νόστου, καθώς και τους συναδέλφους μου στην Πρεσβεία για την ουσιαστική του συμβολή στην επιτυχή διοργάνωση της σημερινής εκδήλωσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Εξοχότατη πρέσβη της Ελληνικής Δημοκρατίας, κυρία Γραμματίκα, εξοχότατε πρέσβη της Κυπριακής Δημοκρατίας, κύριε Στιβαρέ, αξιότιμε καθηγητά του Πανεπιστημίου Βουκουρεστίου, κύριε Ντίνου, αξιότιμα μέλη του Διμερούς Ελληνορουμανικού Εμπορικού Επιμελητηρίου, κυρία Άννα Νικόλα, εκπρόσωπο της Ένωσης Ελλήνων Ρουμανίας, αγαπητά μέλη του Νόστου, φίλες και φίλοι. Με ιδιαίτερη τιμή και χαρά σας καλωσορίζουμε στη δεύτερη ετήσια εκδήλωση για την ημέρα φιλελληνισμού, μια εκδήλωση που ο Νόστος έχει πλέον καθιερώσει ως θεσμό, τιμώντας από το 2025 πρόσωπα που μέσα από τη ζωή και το έργο τους έχουν αναδείξει έμπρακτα την αγάπη και την αφοσίωσή τους προς την Ελλάδα. Για δεύτερη χρονιά, σε συνεργασία με την Ελληνική Πρεσβεία Βουκουρεστίου, βρισκόμαστε σε αυτό το εμβληματικό κτίριο και ευχαριστούμε θερμά την εξοχότατη κυρία Πρέσβη για την αρρωγή και την υποστήριξή της. Ο φιλελληνισμός δεν είναι απλώς ένα συναίσθημα συμπάθειας προς ένα λαό ή έναν τόπο. Είναι στάση ζωής. Είναι ενδιαφέρον για την ιστορία, πολιτισμό, τη γλώσσα, τις αξίες και τους ανθρώπους της Ελλάδας. Είναι μια γέφυρα φιλίας που ενώνει ανθρώπους διαφορετικών χωρών και πολιτισμών. Για τον Νόστο που δραστηριοποιείται εκτός των ελληνικών συνόρων, οι φιλέλληνες αποτελούν πολύτιμους συνοδοιπόρους. Είναι οι άνθρωποι που στηρίζουν τις δράσεις μας, που συμμετέχουν στις εκδηλώσεις μας, που αγαπούν την ελληνική κουλτούρα, που ταξιδεύουν στην Ελλάδα, που μαθαίνουν τη γλώσσα μας και συχνά γίνονται οι καλύτεροι πρεσβευτές της χώρας μας στο εξωτερικό. Η απονομή του βραβείου φιλελληνισμού συνιστά μια ελάχιστη ένδειξη αναγνώρισης και ευγνωμοσύνης προς ανθρώπους που επέλεξαν να υπηρετήσουν τις αξίες του ελληνισμού, τιμώντας τον με το έργο και την παρουσία τους. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να καλωσορίσω τον κεντρικό μας ομιλητή, κύριο Γιώργο Καλπαδάκη, κύριο ερευνητή της Ιστορίας της Ακαδημίας Αθηνών, και να τον ευχαριστήσω θερμά που ανταποκρίθηκε άμεσα στο κάλεσμά μας και βρίσκεται απόψε μαζί μας για να μας διαφωτίσει σχετικά με τη γέννηση του φιλελληνισμού από την αρχαιότητα, την εξέλιξή του μέσα από την Ελληνική Επανάσταση και την ορίμανσή του μέχρι σήμερα. Θα ακολουθήσει η προβολή του δραματοποιημένου ντοκιμαντέρ «Μεσολόγγι Ιερή Πόλη, 200 χρόνια έξοδος 1826-2026» και η παρουσίαση και βράβευση του τιμόμενου για φέτος προσώπου από τον Νόστο. Σας ευχαριστούμε όλους θερμά για την παρουσία σας και για τη στήριξή σας σε αυτή την ιδιαίτερα σημαντική για μας πρωτοβουλία και σας εύχομαι μια εξαιρετική βραδιά. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Θα ήθελα να εκφράσω τις ειλικρινείς και θερμότατες μου ευχαριστίες για την ηττική πρόσκληση σημερινή εκδήλωση στη πρέσβη κυρία Γραμματίκα.
και φυσικά και στην πρόεδρο του Συλλόγου Νόστος, την κυρία Σωτηριάδου. Εξοχότατη πρέσβη, κύριε Γραμματίκα, εξοχότατε πρέσβη, κύριε Στιβαρέ, αξιότιμε καθηγητά, κύριε Ντίνου, αξιότιμα μέλη του Διμερούς Ελληνορουμανικού Εμπορικού Επιμελητηρίου και αγαπητά μέλη, φίλες και φίλοι του Νόστου. Ίσως αξίζει να αρχίσουμε από μια λεπτομέρεια η οποία μόνο εκ πρώτης όψεως φαίνεται φιλολογική. Στην πραγματικότητα είναι εξόχως αποκαλυπτική. Ο όρος φιλελληνισμός απαντά, από όσο γνωρίζουμε, ήδη το 1781 στη θεωρία της γεωγραφίας του Ιώσιπου Μησιόδακα, ενός από τους εκλεκτότερους εκπροσώπους του ελληνικού διαφωτισμού. Σε ένα φαινομενικά ταπεινό συμφραζόμενο, ο Μησιόδακας ενθαρρύνει τους αναγνώστες του να προμηθευτούν υδρόγειες σφαίρες από Άγγλους εμπόρους, οι οποίοι, όπως γράφει, θα προσέφεραν με προθυμία στους φιλεπιστήμονες Έλληνες μια υπηρεσία εμπρέπουσαν το φιλελληνισμό, τον οποίον οι Άγγλοι πάντοτε και απανταχού επαγγέλλονται ημίν. Η πρώιμη αυτή χρήση της λέξεως έχει βαρύνουσα σημασία. Φανερώνει ότι ο φιλελληνισμός δεν γεννήθηκε ως μια στιγμία συγκίνηση μπροστά στην Επανάσταση, αλλά προϋπήρξε ως μια πολιτισμική διάθεση, ως μια γλώσσα ευμένειας και εν τέλει ως μια πνευματική και ηθική στάση της Ευρώπης απέναντι στους Έλληνες. Οι ρίζες του βέβαια ανάγονται μακρύτερα στον αναγεννησιακό ανθρωπισμό, στον διαφωτισμό, στη Γαλλική Επανάσταση, στον νεοκλασικισμό και σε εκείνη την ισχυρή αρχαιομανία, όπως έχει αποκληθεί, μέσω της οποίας οι δυτικοευρωπαϊκές κοινωνίες αναζήτησαν στην αρχαιότητα όχι μόνο πρότυπα τέχνης, αλλά και πολιτιακά σχήματα, πολιτικό λόγο και σύμβολα νομιμοποίησης. Στα γερμανικά κρατήδια, λόγοι και ποιητές κήρυξαν την επιστροφή στους Έλληνες, θεωρώντας ότι στην ελληνική αρχαιότητα είχε επιτευχθεί ο κολοφόνας της επιστημονικής διάβγειας και της καλλιτεχνικής τελειότητας. Ο Γιώχαν Βίνκελμαν, λόγω χάρη, με τα έργα του, με επίκεντρο την ελληνική τέχνη, συνετέλεσε αποφασιστικά στη διαμόρφωση αυτού του ευρωπαϊκού γούστου προς το κλασικό. Και ο νεοκλασικισμός, όπως ορθώς έχει παρατηρηθεί, δεν υπήρξε μόνο αισθητική επιλογή, αλλά μορφή αξιακής ιεραρχήσεως, εντός της οποίας το ελληνικό παρελθόν προβαλόταν ως μέτρο ανωτερότητας. Μέσα σε αυτό το ήδη διαμορφωμένο πνευματικό κλίμα, η έκρηξη της Ελληνικής Επανάστασης το 1821 λειτουργήσε ως καταλύτης. Ο αγώνας για ανεξαρτησία δεν προκάλεσε στη Δύση απλώς συμπάθεια προς έναν υπότουλο λαό, αλλά ανοίγαγε την ελληνική υπόθεση σε ένα πολιτισμικό και πολιτικό αιτούμενο οικουμενικό. Για άλλους, η ελληνική εξέγερση ενεγράφετο στην αιώνια αντιπαράθεση ανάμεσα στον Σταυρό και την ημισέλληνο. Για άλλους, κυρίως τους φιλελεύθερους και ρομαντικούς κύκλους, αποτελούσε σύμβολο της μάχης της ελευθερίας εναντίον του δεσποτισμού. Η περίφημη φράση του Πέρσι Σέλεϊ «Είμαστε όλοι Έλληνες» δεν ήταν επομένως μια λυρική υπερβολή, αλλά η συμπίκνωση μιας ευρύτερης ευρωπαϊκής αυτοαντιλήψεως, ότι οι νόμοι, η λογοτεχνία, οι τέχνες, ακόμα και οι πολιτικές ελευθερίες της Ευρώπης όφυλαν κάτι πρωταρχικό στην Ελλάδα. Από τη γραφίδα των Ελληνιστών που μάχονταν να αντικρούσουν την αντιπεναστατική επιχειρηματολογία περί δήθεν ανοριμότητας των Ελλήνων, μέχρι τη δράση των φιλελληνικών επιτροπών που οργάνωναν εράνους,
έστελναν εφόδια και περίθαλψη, και ως τη εισρωή ξένων εθελοντών, που ήταν βετεράνοι των Ναπολεόντιων πολέμων, ενθουσιώδεις φοιτητές κτλ., ο φιλελληνισμός μετασχηματίστηκε σε ένα απτό ιστορικό παράγοντα. Δημιούργησε ισχυρούς θύλακες υποστήριξης στα ευρωπαϊκά κράτη και σε συνδυασμό με το μεταβαλλόμενο διεθνές τοπίο συνέβαλε ώστε οι μεγάλες δυνάμεις να πάψουν να αντιμετωπίζουν την Επανάσταση, την ελληνική, ως εσωτερικό πρόβλημα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, να τη θεωρήσουν επιτέλους σαν ένα ζήτημα διεθνούς διπλωματίας. Υπ' αυτή την έννοια, ο φιλελληνισμός δεν υπήρξε απλώς συναισθηματικό παρακολούθημα του αγώνα, υπήρξε ένας από τους όρους της διεθνοποίησής του. Και μολονότι αργότερα επικράτησε συχνά η άποψη που εξέφρασε και ο Δημήτριος Βικέλας, ότι ο φιλελληνισμός κράτησε όσο και ο πόλεμος της ανεξαρτησίας και έμελε να τελειώσει μαζί του, η ίδια ιστορία της ευρωπαϊκής παιδείας και των ευρωπαϊκών θεσμών μαρτυρεί ότι το αποτύπωμά του αποδείχθηκε πολύ βαθύτερο και πολύ μακροβιότερο. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι ο φιλελληνισμός δεν υπήρξε ενιαίος. Υπήρξαν πολλοί φιλελληνισμοί. Υπήρξε πρώτον ο φιλολογικός και αισθητικός φιλελληνισμός, τον οποίο θα επανέλθουμε, εκείνος που γεννήθηκε στα σχολεία, στα πανεπιστήμια, στις ακαδημίες, στα ατελιέ, στα σαλόνια της Ευρώπης. Υπήρξε δεύτερον ο ρομαντικός φιλελληνισμός, ο οποίος είδε στην Ελλάδα τον κατεξοχήν τόπο της ηρωικής θυσίας και της ελευθερίας. Υπήρξε τρίτον ο πολιτικός και κινηματικός, θα μπορούσαμε να πούμε, φιλελληνισμός, που πήρε τη μορφή επιτροπών, εράνων, αποστολών, εθελοντικής στράτευσης. Οι φιλέλληνες έφτασαν στην Πελοπόννησο ως εθελοντές, με πλέον διάσημο φυσικά το Λόρδο Βύρωνα, όπως προαναφέρθηκε. Η στρατιωτική του συμβολή ήταν συχνά περιορισμένη, ενώ θα πρέπει να πούμε κιόλας ότι αρκετοί εξ αυτών απογοητεύτηκαν όταν η ελληνική πραγματικότητα διαπιστώθηκε ότι απήχε πολύ από την εξειδανικευμένη περίκλια Αθήνα της μορφώσεώς τους. Η παρατήρηση αυτή είναι σημαντική διότι φανερώνει και το εγγενές παράδοξο του φαινομένου. Ο φιλελληνισμός υπήρξε ισχυρός ακριβώς επειδή στηρίχθηκε σε μια μεγάλη ιδέα της Ελλάδας, αλλά και ασταθής επειδή η ζώσα Ελλάδα ουδέποτε μπορούσε να ταυτιστεί πλήρως με το αρχαίο της φάσμα. Ο Λόρδος Βύρωνας ασφαλώς δεσπόζει σε αυτή τη χωρία. Η θέση του δεν είναι απλώς τιμητική, είναι, θα λέγαμε, δομική. Ήταν ο πλέον αναγνωρίσιμος Ευρωπαίος φιλέλληνας, ο άνθρωπος στον οποίον το ρομαντικό ήθος, η πολιτική ανυπακοή και η δημόσια φήμη συνέκλειναν με τρόπο μοναδικό. Έφτασε στην Ελλάδα το 1823 και συνδέθηκε με κορυφαίες μορφές του αγώνα. Συνέβαλε δε στην μεσολάβηση για τα βρετανικά δάνεια και ως γνωστόν πέθανε στο Μεσολόγγι το 1824, μετατρέποντας το θάνατό του σε ένα ευρωπαϊκό πολιτικό σύμβολο. Ο Βύρωνας ο θάνατός του δεν ήταν φυσικά ένα μεμονωμένο επεισόδιο, ήταν η κορυφή, θα λέγαμε, ενός πολύ ευρύτερου δικτύου ανδρών, η συμμετοχή του δηλαδή, ενός δικτύου χρημάτων, ελπίδων, παρανοήσεων, συγκρούσεων, που δίκτυα αυτά συνέδεσαν την Ευρώπη με την επαναστατημένη Ελλάδα. Ο φιλελληνισμός δεν εξαντλείται φυσικά στον Βύρωνα. Στη βρετανική περίπτωση, κεντρική μορφή υπήρξε και ο Έντουαρντ Μπλακιέρ, αξιωματικός του Βασιλικού Ναυτικού, δημοσιογράφος, ακτιβιστής και από τους ιδρυτές Φιλελληνικής Επιτροπής του Λονδίνου, που θα αποτελούσε σημαντικό παράγοντα. Η Επιτροπή αυτή δεν ήταν μια λέσχη συναισθηματισμού, αισθητισμού. Ήταν ένα οργανωμένο δίκτυο παρεμβάσεων
στο οποίο συνδέθηκαν πρόσωπα όπως ο Μπλακέρ, ο Τζον Μπόρινγκ, ο Τζέρεμι Μπένθαμ, ο Φράνσις Μπέρντετ και άλλοι κύκλοι φιλελεύθερων και ριζοσπαστών. Ακριβώς υπό την αιγίδα αυτής της Επιτροπής και με καθοριστική στρατολόγηση του Μπλακέρ έγινε το μοιραίο ταξίδι του Βύρωνα προς την Ελλάδα. Επομένως, ο φιλελληνισμός βλέπουμε ότι υπήρξε και ένα δίκτυο, μια τεχνολογία θα λέγαμε δικτύων, επιτροπές, εκθέσεις, αναφορές, lobbying όπως τα λέγαμε σήμερα, συγκέντρωση πόρων, δημοσιεύσεις, επιρροή επί της κοινής γνώμης. Στη γαλλική περίπτωση προσέλαβε μια εντυπωσιακή λογοτεχνική και εικαστική μορφή. Ο Σατομπριάν συγκαταλέγεται στους συγγραφείς που κινητοποίησαν τη γαλλική διανόηση υπέρ της ελληνικής υπόθεσης, ενώ ο Βίκτορ Ουγκό, έστω και αν προσήλθε σχετικά αργά, έδωσε μια ποιητική φωνή στον ελληνικό αγώνα. Θυμίζουμε ότι το πρώτο ελληνικό ποίημα του Ουγκό, Le Tête du Sérail, δημοσιεύθηκε τον Ιούνιο του 1826, σχεδόν αμέσως μετά την έξοδο του Μεσολογγίου. Και βεβαίως ο Ευγένιος Ντελακρουά με τη σφαγή της Χίου και την αλληγορική Ελλάδα στα ερείπια του Μεσολογγίου προσέδωσε στο φιλελληνικό φαντασιακό μια εικαστική μορφή σχεδόν κανονική. Στο γερμανόφωνο κόσμο ο φιλελληνισμός υπήρξε ίσως ακόμα βαθύτερα δεμένος με την παιδεία και τη φιλολογία. Ο Φρίντριχ Τίρς, κλασικός φιλόλογος της Βαβαρίας, αναδεικνύεται από πολλές πηγές ως μια από τις κεντρικές μορφές του γερμανικού φιλελληνισμού. Ήταν φυσικά ένθερμος υποστηρικτής της ελληνικής ανεξαρτησίας. Συνδέθηκε από τη δεκαετία του 1810 με κύκλους και σχολεία στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Συνδέθηκε και με τον Καποδίστρια, τον Άνθιμο Γαζή, τον Κοραή, και από τις ίδιες αυτές διαδρομές προκύπτει και η εμπλοκή του Τίρς στο βαβαρικό περιβάλλον, από το οποίο θυμίζουμε ότι αργότερα θα προερχόταν και ο Όθωνας. Ο Τίρς ενσαρκώνει μια βασική όψη του φιλελληνισμού, ότι δεν πρόκειται απλά για θαυμασμό, πρόκειται για μια προσπάθεια εκπαιδευτικής, θεσμικής και ενίοτε κρατικής διαμόρφωσης της Νέας Ελλάδας. Αυτή ακριβώς η πολιτική βαρύτητα του φιλελληνισμού πρέπει να μας απασχολήσει ιδιαιτέρως, διότι εάν παραμείνουμε σε μια επιφάνεια ποιητών και ζωγράφων, θα χάσουμε λίγο τη μεγάλη εικόνα. Στην πραγματικότητα βλέπουμε ότι το φιλελληνικό ρεύμα συνέβαλε στη μεταβολή της ελληνικής υπόθεσης από μια περιφερειακή εξέγερση σε ένα ευρωπαϊκό ζήτημα. Η παρέμβαση της Βρετανίας, της Γαλλίας και της Ρωσίας έχει συχνά θεωρηθεί η πρώτη ένοπλη επέμβαση για ανθρωπιστικούς λόγους στη νεότερη ιστορία. Ανεξάρτητα του πόσο ακριβής είναι αυτός ο μεταγενέστερος χαρακτηρισμός, έχει σημασία ότι αυτή η φιλελληνική κινητοποίηση συνέβαλε στη δημιουργία κλίματος μέσα στο οποίο η ευρωπαϊκή διπλωματία δεν μπορούσε πλέον να αγνοεί αδιαφόρως τα ελληνικά πράγματα. Και φυσικά η ναυμαχία του Ναβαρίνου, την οποία του χρόνου θα γιορτάσουμε τα 200 χρόνια της, δεν υπήρξε προϊόν πολιτικής, ποιητικής συγκίνησης, αλλά βλέπουμε παρόλα αυτά ότι χωρίς αυτό το υπόστρωμα, το φιλελληνικό της διεθνούς, της ευρωπαϊκής κοινής γνώμης, θα ήταν πολύ πιο δυσχερές να νοηθεί η πολιτική, στρατιωτική νομιμοποίηση μιας τέτοιας στροφής. Έχουμε όμως και αμερικανικούς παράγοντες. Στην αμερικανική πλευρά η περίπτωση του Samuel Gridley Howe έχει μεγάλη σημασία. Ήταν γιατρός, είχε εκπαιδευτεί στο Χάρβαρντ, έφυγε για την Ελλάδα το 1824 και συμμετείχε πολύ ενεργά στον αγώνα. Πολύ
δικαίως νομίζω τον αποκαλούν ως έναν από τους πρώτους διεθνιστές, όπως θα λέγονται αργότερα, με μια οικουμενική αντίληψη των πραγμάτων. Οι βιογραφικές καταγραφές δείχνουν ότι για αυτόν δεν ήταν απλά μια περιπέτεια νεανικού ρομαντισμού. Ο Χάου έγραψε μια ιστορία της Ελληνικής Επανάστασης, βοήθησε πάρα πολύ στην κινητοποίηση της αμερικανικής κοινής γνώμης και μάλιστα πολλές δεκαετίες αργότερα είχε ένα μακρό βίο, επέστρεψε στην ελληνική υπόθεση συνδράμοντας τους Κρήτες το 1867. Η διαδρομή του Χάου αποκαλύπτει ότι ο φιλελληνισμός δεν ήταν μόνο μια λογοτεχνική μόδα των ευρωπαϊκών σαλονιών, ήταν ένα σχολείο ανθρωπιστικής και πολιτικής δράσης στον ατλαντικό κόσμο. Εξίσου σημαντικό να σημειώσουμε ότι ο φιλελληνισμός οργανώθηκε όχι μόνο γύρω από ηρωικές προσωπικότητες, αλλά και γύρω από δημόσια γεγονότα που λειτουργήσαν ως ηθικοί καταλύτες, θα λέγαμε. Η Χίος, το Μεσολόγγι, οι εμφύλιες έρηδες, τα δάνεια, οι πολιορκίες, οι αποτυχίες των ξένων σωμάτων που ανέφερα προηγουμένως, όλα αυτά διαμόρφωσαν αυτό που μπορούμε να αποκαλέσουμε ένα ευρωπαϊκό βλέμμα. Περί τους 400 φιλέλληνες έχασαν τη ζωή τους στην Ελλάδα, είτε σε μάχες, είτε από ασθένειες και κακουχίες. Ο αριθμός αυτός δείχνει ότι ο φιλελληνισμός, παρά τις υπερβολές, παρά τις εξιδανικεύσεις του, είχε και κάποιο κόστος πραγματικό θανάσιμο. Θα πρέπει να υπογραμμίσουμε εδώ και τούτο. Ο φιλελληνισμός είχε από την αρχή έναν ισχυρό, θα μπορούσαμε να τον αποκαλέσουμε πατερναλιστικό πυρήνα. Ο θαυμασμός προς τους Έλληνες σπανίως αφορούσε την πραγματική νεοελληνική κοινωνία ως τέτοια, πως μπορεί να φανταστεί κανείς, αφορούσε πολύ συχνότερα την συγγένειά της με την κλασική αρχαιότητα. Γι' αυτό και όπως προανέφερα, πολλοί φιλέλληνες απογοητεύτηκαν, διότι είχαν ανατραφεί με την εικόνα της περίκλειας Αθήνας και όχι της Οθωμανικής, Βαλκανικής, μεταβυζαντινής Ελλάδας, ελληνικού χώρου. Επομένως, η συμπάθεια δεν ήταν ποτέ εντελώς αθώα, διότι συνδεόταν με μια απέτηση αναγνωρισιμότητας. Οι νεοέλληνες ήσαν άξιοι υποστήριξης στο μέτρο που μπορούσαν να διαβαστούν ως απόγονοι του Πλάτωνος, του Λεωνίδα, του Θεμιστοκλέους κτλ. Σύμφωνα με αυτή την οπτική. Και όταν ακριβώς αυτή η συνέχεια αμφισβητήθηκε, ο φιλελληνισμός βρέθηκε ενώπιον ενός μεγάλου αντιπάλου. Και ο αντίπαλος αυτός, αν μπορεί να συμπυκνωθεί, γιατί σπάνια μπορεί, αλλά αν μπορεί, είχε το όνομα του Ιάκωβ Φίλιπ Φαλμαράγερ. Η σημασία του Φαλμαράγερ δεν έγκυται μόνο στην περίφημη θεωρία περί ασυνέχειας, σύμφωνα με την οποία οι νεοέλληνες δεν μπορούν να θεωρηθούν αμιγείς ή ευθύς απόγονοι των αρχαίων, αλλά στο ότι η θεωρία του απείλησε τον ίδιο τον ηθικό μηχανισμό του φιλελληνισμού. Εάν αυτός ο δεσμός αρχαίων και νεωτέρων κατέρε και μία μεγάλη ευρωπαϊκή αφήγηση που καθιστούσε την ελληνική υπόθεση μοναδική. Γι' αυτό και η διαμάχη γύρω από τη συνέχεια του ελληνισμού δεν ήταν μια περιθωριακή φιλολογική έρηδα, αλλά ήταν ένα κεντρικό κεφάλαιο της πολιτικής ιστορίας του φιλελληνισμού. Έτσι, ήδη στο πρώτο μισό του 19ου αιώνα, ο φιλελληνισμός αποκαλύπτεται ως ένα σύνθετο πεδίο, όπου βλέπουμε να συμπλέκονται η κλασική παιδεία, ο ρομαντισμός, ο φιλελευθερισμός, η χριστιανική αλληλεγγύη, οι δημοσιογραφικές εκστρατείες, πολύ συχνά, και, όπως είπαμε, οι επιτροπές, οι εθελοντές και ταυτόχρονα μια μεγάλη ιδεολογική διαμάχη για το ποιοι είναι στα αλήθεια οι Έλληνες. Ο φιλελληνισμός υπήρξε μια μεγάλη ευρωπαϊκή ενέργεια υπέρ της Ελλάδος, αλλά και μια μεγάλη προβολή αναγκαστικά στην περίοδο της ανόδου των εθνών κρατών πάνω στην Ελλάδα. Υπήρξε μια προσδοκία ουσιαστικά. Αλληλεγγύη,
αλλά και αυτό που λένε επιτήρηση του νοήματος της ελληνικότητας. Και γι' αυτό το λόγο θα ήταν καλό να μπορούσαμε να τον δούμε όχι ως ένα επεισόδιο συναισθημάτων, αλλά ένα εργαστήριο, ένα σημαντικό και ένα από τα σημαντικότερα εργαστήρια, όπου η νεότερη Ευρώπη δοκίμασε να συνδέσει το παρελθόν της με την πολιτική της πράξη. Αν είδαμε ήδη λίγο το φιλελληνισμό ως μια δύναμη κινητοποίησης, ως ένα ευρωπαϊκό πάθος που συνδέθηκε με την Ελληνική Επανάσταση, εδώ μπορούμε να σταθούμε σε κάτι βαθύτερο και κάτι ίσως λιγότερο ηρωικό, στη σύγκρουση των ιδεών που κρύβονταν πίσω από αυτόν. Διότι ο φιλελληνισμός δεν ήταν ποτέ ένα ενιαίο και αδιατάρακτο ρεύμα, υπήρξε από την αρχή ένα πεδίο έντασης, όπου συγκρούστηκαν διαφορετικές αντιλήψεις για το τι είναι Ελλάδα, για ποιοι είναι οι Έλληνες και το κυριότερο, αν έχουν δικαίωμα σύμφωνα με απόψεις όπως αυτές του Φαλμεράγερ, να είναι αυτό που ισχυρίζονται ότι είναι. Ο Φαλμεράγερ λοιπόν υποστήριξε ότι οι νεοέλληνες δεν έχουν βιολογική ή πολιτισμική συνέχεια με τους αρχαίους, ότι η Ελλάδα είχε υποστεί τόσο βαθιές δημογραφικές και πολιτισμικές μεταβολές, ώστε κάθε ιδέα άμεσης συνέχειας ήταν μύθος κτλ. Και αυτό ήταν ένα πολιτικό επιχείρημα και οπωσδήποτε όχι επιστημονικό. Δεν είναι τυχαίο ότι η αντίδραση απέναντι στο Φαλμεράγερ ήταν άμεση και ήταν έντονη. Ο Φρίντρικ Τιρς, τον οποίο αναφέραμε προηγούμενα, αποτέλεσε έναν από τους πιο ενεργούς υπερασπιστές του ελληνισμού. Για τον Τιρς, λοιπόν, ο οποίος απαντά στο Φαλμεράγερ, η Ελλάδα δεν είναι απλά ένα ιστορικό κατάλοιπο, είναι μια ζώσα παράδοση που συνδέει την αρχαιότητα με το παρόν. Και η στάση του αυτή δεν περιορίστηκε στη θεωρία. Ο ίδιος συνδέθηκε με την βαβαρική πολιτική και με την εγκαθίδρυση του ελληνικού κράτους υπό τον Όθωνα και με την ευρύτερη προσπάθεια, η οποία προσέλαβε ποικίλες μορφές, αρχιτεκτονικές, ιστορικές, εκπαιδευτικές κτλ., να δομηθεί η Νέα Ελλάδα πάνω σε ένα πρότυπο που να αναγνωρίζεται και από την Ευρώπη. Η διαμάχη λοιπόν μεταξύ Φαλμεράγερ και Τιρς δεν αφορούσε απλά στο παρελθόν. Αφορούσε ποιος έχει το δικαίωμα να ορίζει το νόημα της Ελλάδας. Και φυσικά και ούτε οι ίδιοι οι Έλληνες έμειναν παθητικοί σε αυτό. Ο Αδαμάντιος Κοραής, ήδη από τα τέλη του 18ου αιώνα, είχε διαμορφώσει μια αφήγηση που συνέδεε τον ελληνισμό με την αρχαιότητα, όχι ως βιολογική καθαρότητα, αλλά ως πολιτισμική και ηθική αναβίωση. Για τον Κοραή, η Ελλάδα δεν έπρεπε απλώς να αποδείξει ότι είναι συνέχεια της αρχαιότητας. Έπρεπε να γίνει αντάξιά της, μέσω της παιδείας και των θεσμών. Με άλλα λόγια, η συνέχεια αυτή για την οποία μιλάμε δεν ήταν δεδομένη, ήταν ο στόχος. Αυτή η διάκριση είναι σημαντική, διότι βλέπουμε ότι μετατοπίζεται η συζήτηση από την καταγωγή στην προοπτική. Και ταυτόχρονα φαίνεται ότι ο φιλελληνισμός, ακόμα και όταν φαίνεται να υποστηρίζει την Ελλάδα, επιβάλλει ένα πλαίσιο εντός του οποίου η Ελλάδα καλείται να αποδείξει τον εαυτό της. Στο χώρο της διεθνούς πολιτικής, ο φιλελληνισμός συνυπάρχει με άλλες πολύ λιγότερο ευνοϊκές αντιλήψεις. Την περίοδο της Ιεράς Συμμαχίας, η βασική αρχή ήταν η διατήρηση της τάξης και η αποτροπή των επαναστάσεων. Πολλοί Ευρωπαίοι ηγεμόνες και διπλωμάτες αντιμετώπισαν την Ελληνική Επανάσταση με καχυποψία, όχι επειδή δεν θαύμαζαν την αρχαιότητα, αλλά επειδή φοβούνταν το προηγούμενο που θα δημιουργούσε φυσικά και στις δικές τους χώρες μια επιτυχημένη επανάσταση. Η δεύτερη εξίσου προβληματική αντίληψη που ρίζωσε ακόμα και ανάμεσα σε φιλέλληνες, που αξίζει να την αναφέρουμε και λίγο την αναφέραμε νωρίτερα, είναι ότι οι Έλληνες, παρότι άξιοι συμπάθειας, δεν ήταν όριμοι για αυτοκυβέρνηση. Αυτή η ιδέα διαπερνά πολλά κείμενα της εποχής και αποτυπώνει μια μορφή φιλελληνισμού που είναι
ταυτόχρονα υποστηρικτική αλλά και πατερναλιστική. Έτσι, μπορούμε να διακρίνουμε τρεις παράλληλες γραμμές. Η πρώτη, ο φιλελληνισμός ως ιδεαλιστική υποστήριξη της ελευθερίας. Η δεύτερη, η αμφισβήτηση της ελληνικής συνέχειας και ταυτότητας. Και η τρίτη, αυτή η πατερναλιστική αποδοχή που συνοδεύεται από επιφυλάξεις. Αυτή η διάσταση που συζητάμε δεν είναι νέα. Είναι μια σύγχρονη εκδοχή της ίδιας έντασης που παρατηρούμε και στο 19ο αιώνα και έρχεται μέχρι σήμερα. Που βλέπουμε ότι πολλές φορές σε περιόδους δυσκολίας που περνάει η Ελλάδα, πολλοί που δηλώνουν θαυμαστές της υιοθετούν ταυτόχρονα και λόγους που την παρουσιάζουν ως προβληματική, ως ανεύθυνη κτλ. Εδώ τίθεται λοιπόν ένα κρίσιμο ερώτημα. Μπορεί ο φιλελληνισμός να υπάρξει χωρίς αυτή τη διάσταση? Μπορεί ο φιλελληνισμός να είναι μια σχέση, να εκφράζει μια σχέση ισότητας και όχι προβολής? Η ιστορική εμπειρία δείχνει ότι αυτό είναι δύσκολο, διότι ο φιλελληνισμός, ακριβώς επειδή βασίζεται σε μια ισχυρή ιδέα της Ελλάδας, τείνει να συγκρίνει διαρκώς την πραγματικότητα με το ιδεώδες. Κι όμως αυτή η ίδια η ένταση είναι που τον καθιστά ιστορικά γόνιμο. Διότι μέσα από αυτήν η Ελλάδα δεν υπήρξε ποτέ απλώς αντικείμενο, υπήρξε και πεδίο διαπραγμάτευσης νοήματος. Οι Έλληνες βλέπουμε ότι δεν περιορίστηκαν στο να γίνουν αντικείμενο φιλελληνικής προβολής, αλλά χρησιμοποίησαν τον φιλελληνισμό, τον αμφισβήτησαν, τον επαναδιατύπωσαν. Έτσι, αν θέλουμε να τον κατανοήσουμε σαν φαινόμενο, δεν πρέπει να τον δούμε μόνο ως μια ευρωπαϊκή στάση απέναντι στην Ελλάδα, αλλά ως ένα διάλογο. Ένα διάλογο συχνά άνισο, συχνά αντιφατικό μεταξύ της Ευρώπης και της Ελλάδας για το τι σημαίνει τελικά Ελλάδα και ίσως αυτό το διάλογο να βρίσκεται και η πραγματική του σημασία. Μια άλλη εξίσου σημαντική, αλλά και συχνά υποτιμημένη διάσταση του φιλελληνισμού είναι η αισθητική και η πολιτισμική του έκφραση. Διότι, ως γνωστόν, ο φιλελληνισμός δεν περιορίστηκε μόνο στα πεδία των αχών ή στα διπλωματικά παρασκήνια, αλλά διαμόρφωσε εικόνες, οικοδόμησε πόλεις, επηρέασε την παιδεία, την τέχνη και το δημόσιο χώρο, τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Ελλάδα. Και όπως προείπα, ίσως η πιο ορατή και άμεση έκφραση αυτού του φαινομένου να είναι η ευρωπαϊκή τέχνη του 19ου αιώνα. Η περίπτωση του Ντελακρουά που αναφέραμε εμπνεύστηκε από πολιτικά γεγονότα. Η σφαγή της Χίου που παρουσιάστηκε στο Παρίσι σε μια περίοδο που η κοινή γνώμη ήδη συγκλονιζόταν από τα γεγονότα της Επανάστασης. Οι ιστορικοί της τέχνης επισημαίνουν σήμερα ότι το έργο αυτό συνέβαλε ουσιαστικά στη διαμόρφωση φιλελληνικού αισθήματος στη Γαλλία, διότι μετέφερε τον πόνο των Ελλήνων σε ένα κοινό που δεν είχε καμία άμεση εμπειρία του πολέμου. Το ίδιο ισχύει και για την Ελλάδα στα ερείπια του Μεσολογγίου, του Ντελακρουά. Η Ελλάδα προσωποποιείται ως γυναίκα, που είναι μια εικονογραφία που καθιερώθηκε έκτοτε. Η Ελλάδα παρουσιάζεται ως θύμα, αλλά και ως φορέας αξιοπρέπειας, ως ένα αντικείμενο προστασίας, αλλά και ένα σύμβολο πολιτισμού. Και εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα πώς ο φιλελληνισμός λειτουργεί μέσω της τέχνης. Δημιουργεί μια εικόνα της Ελλάδας που κινητοποιεί συναισθήματα και τελικά διαμορφώνει πολιτικές στάσεις. Ανάλογες στάσεις παρατηρούνται και στη λογοτεχνία, όπως προείπαμε και δεν θα τις επαναλάβουμε. Και φτάνουμε στην Ελλάδα του 19ου αιώνα που πλέον έχει εγκαθιδρυθεί, έχει καθιερωθεί, όπου η Αθήνα είναι ίσως το χαρακτηριστικότερο παράδειγμα ενός ανακατασκευασμένου, όπως λένε, φιλελληνισμού. Γιατί? Διότι με την ίδρυση του ελληνικού κράτους η πόλη μετασχηματίζεται συστηματικά ώστε να ανταποκρίνεται πιο κοντά σε αυτή την ευρωπαϊκή εικόνα της αρχαίας Ελλάδος. Και κεντρικό ρόλο σε αυτή τη
διαδικασία διαδραμάτισαν αρχιτέκτονες όπως ο Θεόφιλος Χάνσεν, ο Έρνστ Τσιλέρ και ο αδερφός του Χάνσεν, ο Κρίστιαν και άλλοι. Το κτίριο του Πανεπιστημίου Αθηνών, δεν ξέρω αν έχουμε εικόνα της τριλογίας εδώ, είναι έργο του Χάνσεν, μπορεί να μην είναι. Η Ακαδημία Αθηνών, η Εθνική Βιβλιοθήκη, δεν είναι απλώς δημόσια κτίρια, είναι αρχιτεκτονικές δηλώσεις. Η Ελλάδα παρουσιάζεται ως συνέχεια της κλασικής αρχαιότητας, όχι μόνο μέσω λόγων, αλλά πλέον και μέσω μορφών. Η νεοκλασική Αθήνα είναι μια συνειδητή επιλογή, όχι μια φυσική εξέλιξη, μια μορφή πολιτισμικής διαμόρφωσης που εξυπηρετεί τις εσωτερικές και τις διεθνείς ανάγκες. Στο χώρο της αρχαιολογίας, αν μπορούμε να πάμε λίγο παρακάτω, έχουμε προσωπικότητες όπως ο Χάινριχ Σλίμαν, που έπαιξαν καθοριστικό ρόλο, ίσως ο γνωστότερη φυσιογνωμία, οι ανασκαφές του στην Τρία και στις Μυκήνες, παρά τις μεθοδολογικές του αδυναμίες που έχουν αναφερθεί από τους συναδέλφους του, ενίσχυσαν την διεθνή εικόνα της Ελλάδας ως τόπο όπου το παρελθόν παραμένει ζωντανό, παραμένει προσβάσιμο. Η αρχαιολογία έτσι γίνεται και αυτή μέρος του φιλελληνικού φαινομένου. Δεν μας αποκαλύπτει απλά το παρελθόν, αλλά το εντάσσει σε ένα σύγχρονο αφήγημα. Είναι σημαντικό να διακρίνουμε μεταξύ αισθητικού και πολιτικού φιλελληνισμού, στο οποίο αναφερθήκαμε και νωρίτερα, διότι δεν ταυτίζονται πάντα. Υπήρξαν πολλοί Ευρωπαίοι που θαύμαζαν την αρχαία Ελλάδα, χωρίς βέβαια να υποστηρίζουν την εθνική ανεξαρτησία. Και αντίστροφα, υπήρξαν φιλελεύθεροι και επαναστάτες που στήριξαν την Ελλάδα για πολιτικούς λόγους, χωρίς ιδιαίτερη προσκόλληση στην κλασική αρχαιότητα. Παρά τα αυτά, οι δύο αυτές μορφές φιλελληνισμού συναντήθηκαν σε κρίσιμες στιγμές. Η αισθητική παιδεία της Ευρώπης, δηλαδή η εξοικείωση με τον Όμηρο, την τραγωδία, την αρχιτεκτονική και ούτω καθεξής, δημιούργησε το έδαφος πάνω στο οποίο μπορούσε αυτός ο πολιτικός φιλελληνισμός να βλαστήσει. Χωρίς αυτό το πολιτισμικό υπόστρωμα, χωρίς αυτή την προετοιμασία, η ελληνική υπόθεση δύσκολα θα είχε προκαλέσει την ίδια ανταπόκριση. Απ' την άλλη πλευρά πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι αυτή η αισθητική κυριαρχία της αρχαιότητας είχε και περιοριστικές συνέπειες για την ίδια την Ελλάδα. Η έμφαση στην κλασική κληρονομιά συχνά επισκίασε άλλες πτυχές της ελληνικής ιστορίας, ιδίως το Βυζάντιο και τη λαϊκή παράδοση. Η διαμόρφωση της εθνικής ταυτότητας επηρεάστηκε έντονα από αυτή την επιλογή, η οποία βέβαια δεν είναι αποκλειστικά ελληνική, αλλά και αποτέλεσμα εξωτερικών προσδοκιών. Αν θέλουμε να κατανοήσουμε το φιλελληνισμό όχι ως ένα ρομαντικό επεισόδιο, αλλά ως μια ιστορική δύναμη που είχε πραγματικές συνέπειες και εξακολουθητικές, οφείλουμε να τον παρακολουθήσουμε και στη δυσκολότερη φάση του. Όχι όταν μας εμπνέει, αλλά ουσιαστικά όταν κρίνει. Όχι όταν στηρίζει τον αγώνα, αλλά όταν παρεμβαίνει στη συγκρότηση του κράτους. Διότι η μετάβαση από το έθνος στο κράτος υπήρξε για την Ελλάδα δύσκολη και στο επίκεντρο, όπως για όλες τις χώρες της εποχής, και στο επίκεντρο αυτής της μετάβασης συναντιούνται και συγκρούνται δύο λογικές. Συναντιούνται και συγκρούνται δύο κόσμοι, δύο αντιλήψεις για το τι σημαίνει Ελλάδα. Εκείνη που εκπροσωπεί ο Φρίντρικ Τίρς, που τον είδατε προηγουμένως, και αυτή που ενσαρκώνει ο Ιωάννης Καποδίστριας. Ο Τίρς ή Θύρσιος, όπως ήθελε να τον αποκαλούν με την εξελληνισμένη μορφή του, δεν ήταν μια δευτερεύουσα μορφή, όπως είπαμε, ήταν ένας από τους πλέον προβεβλημένους εκπροσώπους του ευρωπαϊκού φιλελληνισμού, καθηγητής πανεπιστημίου στο Μόναχο, στενά συνδεδεμένος με το βαβαρικό θρόνο και το σχέδιο εγκαθίδρυσης της δυναστείας των Wittelsbach στην Ελλάδα. Φτάνει στην Ελλάδα το 1831, λίγες μέρες πριν από τη δολοφονία του Καποδίστρια,
όχι ως ουδέτερος παρατηρητής, αλλά ως ένας άνθρωπος που είχε μία αποστολή, που ήταν να διαμορφώσει το ευρωπαϊκό βλέμμα για την παρούσα κατάσταση της Ελλάδας και να προετοιμάσει τη μετάβαση σε ένα νέο πολιτικό καθεστώς που, όπως φάνηκε, βγήκε από την άποψη της εκλογής του Όθωνα. Στόχος του Θήρσιου, λοιπόν, ήταν διπλός. Ήθελε να αποδομήσει την καποδιστριακή διακυβέρνηση και ταυτόχρονα να προτείνει ένα μοντέλο ανασυγκρότησης που θα υπηρετήσει και τη βαρβαρική αντιβασιλεία. Και εδώ αρχίζει και η ουσία της σύγκρουσης. Ο Θήρσιος κατηγορεί τον Καποδίστρια ότι ήταν αυταρχικός, ότι υπονόμευσε τα φιλελεύθερα ιδεώδη της Επανάστασης, ότι απομάκρυνε την Ελλάδα από την αρχαιοελληνική της κληρονομιά. Φτάνει σε σημείο ο Θήρσιος να τον παρουσιάζει ως ξένο προς το ελληνικό έθνος και ως φορέα μιας πολιτικής που δεν εκφράζει τη βούληση των Ελλήνων. Αυτές οι κατηγορίες δεν είναι απλώς πολιτικές, ήταν βαθιά φιλελληνικές με έναν συγκεκριμένο τρόπο, διότι ο Θήρσιος δεν υπερασπιζόταν μια ουδέτερη αρχή, υπερασπιζόταν μια συγκεκριμένα ιδέα της Ελλάδας. Μια Ελλάδα που πρέπει να είναι φιλελεύθερη, μορφωμένη, συνδεδεμένη με την αρχαιότητα απαρέγκλητα, ευθυγραμμισμένη με τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Ο Καποδίστριας, αντίθετα, κινείται σε ένα διαφορετικό επίπεδο. Η Ελλάδα που παραλαμβάνει το 1828 δεν είναι μια ιδέα, είναι ένα πολιτικό και κοινωνικό σώμα αποσυντεθειμένο. Δεν υπάρχει συγκροτημένη διοίκηση, δεν υπάρχει ενιαία εξουσία, δεν υπάρχει καν οικονομική βάση. Υπάρχουν μόνο τοπικές ισορροπίες, ένοπλες φατρίες, κοινωνικές ανισότητες και μια έλλειψη εκ των πραγμάτων θεσμικής εμπειρίας. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο η πολιτική του Καποδίστρια αποκτά νόημα. Γι' αυτό ο Καποδίστριας δεν επιδιώκει να αναπαραστήσει την αρχαιότητα. Επιδιώκει να αποτρέψει την κατάρρευση. Δεν επιδιώκει να ικανοποιήσει φιλελεύθερες αφηγήσεις πάντα. Επιδιώκει να συγκροτήσει κράτος. Η σύγκρουσή του με τις τοπικές ελίτ, η καχυποψία του απέναντι στις φατριαστικές δομές, η επιμονή του σε μια ισχυρή κεντρική διοίκηση αποτελούν όρους επιβίωσης για εκείνον. Ο Νικόλαος Πηλιάδης, που ήταν ο πρωθυπουργός του μέχρι τέλους και ήταν στενός συνεργάτης του, από τους σημαντικότερους μάρτυρες της περίοδου και μέλος φιλικής εταιρείας από την περίοδο που ήταν έμπορος στην Οδυσσό, είναι απολύτως σαφής. Ο Σπηλιάδης μας λέει: ο Καποδίστριας δεν επιδίωξε να εξουδετερώσει τις τοπικές δυνάμεις για προσωπικό όφελος, αλλά για να δημιουργήσει ένα ενιαίο κράτος εκεί που κυριαρχούσε η διάλυση. Και εδώ βλέπουμε ότι ακόμα και άλλες κατηγορίες έχουν ένα διαφορετικό νόημα. Η αντιπαράθεση λοιπόν που συζητάμε και συνδέουμε με το θέμα του φιλελληνισμού ανάμεσα στον Θήρσιο και τον Καποδίστρια δεν αφορά απλώς τον χαρακτήρα του Καποδίστρια. Αφορά το ίδιο το ερώτημα: τι προηγείται, το έθνος ή το κράτος? Ο φιλελληνισμός του Θήρσιου ξεκινά από το έθνος ως ιδέα. Η πολιτική του Καποδίστρια ξεκινά από το κράτος ως ανάγκη. Εδώ βρίσκουμε μια τραγική, αθέατη σύγκρουση στο λυκαβιές του νεότερου ελληνισμού ως ανεξάρτητης εθνικής κρατικής οντότητας. Διότι η Ελλάδα του 1821 είχε ανάγκη και τα δύο, αλλά δεν μπορούσε να τα αποκτήσει ταυτόχρονα χωρίς σύγκρουση. Η δολοφονία του Καποδίστρια το 1831 είναι το δραματικό αποκορύφωμα αυτής της σύγκρουσης. Δεν είναι απλώς πολιτική πράξη, είναι μια ιστορική τομή. Και με αυτήν διακόπτεται μια προσπάθεια κρατικής συγκρότησης που στηρίζεται σε μια εσωτερική λογική και ανοίγει πλέον ο δρόμος για μια διαφορετική πορεία, στην οποία η συγκρότηση του κράτους θα πραγματοποιηθεί υπό την άμεση επιρροή και εμπλοκή των μεγάλων δυνάμεων. Ο ίδιος ο Θήρσιος, που παρέμεινε στην Ελλάδα μετά τη δολοφονία, παρά τις αρχικές του φιλοδοξίες, θα εμπλεκεί ενεργά στην υπόθεση και θα αναπτύξει στενές σχέσεις με τον Κολέτη και την αντιπολίτευση κατά του Καποδίστρια, προσπαθώντας να αυξήσει την επιρροή του. Και εδώ ολοκληρώνεται αυτή η μεταμόρφωση του φιλελληνισμού έτσι όπως τη συζητήσαμε σήμερα. Από μια δύναμη συμπαράστασης μετατρέπεται σε μια δύναμη κρίσης.
και από ένα ιδεώδες μετατρέπεται ουσιαστικά σε ένα μέτρο αξιολόγησης. Κλείνοντας, να πούμε πολύ σύντομα δύο λέξεις. Αν επιχειρήσουμε να δούμε συνολικά αυτή τη διαδρομή από τον Βύρωνα έως τον Θήρσιο, από την Επανάσταση έως το κράτος, θα διαπιστώσουμε ότι ο φιλελληνισμός υπήρξε κάτι πολύ πιο σύνθετο από έναν απλό ύμνο προς την Ελλάδα. Ήταν η δύναμη που κινητοποίησε την Ευρώπη υπέρ της ελληνικής ελευθερίας. Ήταν όμως ταυτόχρονα και ο λόγος που επέβαλε στην Ελλάδα ένα συγκεκριμένο πρότυπο. Η γέφυρα που συνέδεσε την αρχαιότητα με την νεότερη Ελλάδα. Υπήρξε ο φακός που περιόρισε την κατανόηση της ιστορικής της πολυπλοκότητας. Ήταν και η έκφραση μιας γνήσιας, συχνά ηρωικής αλληλεγγύης. Ήταν επίσης μια μορφή πολιτισμικής διεκδίκησης. Και μέσα σε όλα αυτά η Ελλάδα και οι Έλληνες δεν ήταν παθητικοί αποδέκτες. Αντιστάθηκαν, διαπραγματεύτηκαν και αφομοίωσαν. Από τον Κοραή λοιπόν ως τον Καποδίστρια, από τον Σπηλιάδη που αναφέραμε προηγούμενα έως τις επόμενες γενιές, ο ελληνισμός δεν περιορίστηκε στο να ανταποκριθεί απλώς σε μια ξένη προσδοκία. Προσπάθησε ο ίδιος να ορίσει τον εαυτό του προεξάρχουσα περίπτωση αυτή του Καποδίστρια. Και εδώ επιτρέψτε μου μια τελευταία σκέψη. Ο φιλελληνισμός ήταν μια δοκιμασία για την Ελλάδα σε αυτό το επίπεδο, κατά την οποία έπρεπε να αποδείξει όχι ότι είναι αντάξια του παρελθόντος της, αλλά ότι μπορεί να υπάρξει και στο παρόν της. Και αν κάτι μπορούμε πράγματι να κρατήσουμε σήμερα, δεν είναι μόνο η μνήμη αυτών που αγάπησαν την Ελλάδα, αλλά είναι η επίγνωση ότι η σχέση αυτή παραμένει ανοιχτή. Διότι ο αληθινός φιλελληνισμός δεν είναι τελικά αυτός που θαυμάζει την Ελλάδα όπως υπήρξε, αλλά εκείνος που αναγνωρίζει και στηρίζει την Ελλάδα όπως αγωνίζεται να υπάρξει. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Καρπατάκη. Αν θα θέλατε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις, να έχουμε ένα διάλογο. Νεότερες μορφές του φιλελληνισμού, για παράδειγμα, Jacques Lamartine και λοιπά, δηλαδή τις νεότερες μορφές και τις εκβάσεις που έχει πάρει στη σύγχρονη εποχή. Και πόσο σημαντικές είναι οι διαστάσεις όσον αφορά την ψυχή που αναφέρεται, τελικά είναι σημαντική και επίκαιρη και εφήμερη ακόμα και σήμερα. Κύριε Πρέσβη, προσωπικά έχω ασχοληθεί με κάτι που νομίζω ότι είναι κοντά σε αυτό που λέτε, που είναι η αποστολή, μάλλον η διάσωση πολύ σημαντικών Ελλήνων καλλιτεχνών, επιστημόνων, το 1945, με το λεγόμενο Ματαρόα, αν έχετε υπόψη σας, που είναι το πλοίο το οποίο φεύγοντας πήρε μαζί του τον Σβορώνα, τον Καστοριάδη, όλους τους καλλιτέχνες και σε ένα μεγάλο βαθμό κάποιους τους πρόλαβα μάλιστα, είχα την ευκαιρία να μιλήσω με κάποιους από αυτούς. Ήταν πραγματικά μια διάσωση. Αρχιτέκτονες λοιπόν του Ματαρόα, που διέσωσε από τον εμφύλιο σπαραγμό πάρα πολλούς νέους, ταλαντούχους ανθρώπους οι οποίοι είχαν περάσει και εξετάσεις, για να δεν ήταν απλά τους χαρίστηκαν, ήταν ο Οκτάβιος Μερλιέ και ο Ροζέ Μιλιέξ. Το Μιλιέξ μπορεί να τον γνωρίζετε γιατί ήταν σύζυγος της Τατιάνας και ήταν και στην Κύπρο πολιτιστικός ακόλουθος πρεσβείας. Αυτοί οι δύο άνθρωποι λοιπόν αρχιτεκτόνησαν μία κυβωτό που κατάφεραν να διασώσει όλους αυτούς τους ανθρώπους, από κάποιους και από το θάνατο, κάποιους άλλους από το μαρασμό και την παραμονή σε ένα τόπο που δεν θα μπορούσε να τους αξιοποιήσει. Αυτό λοιπόν νομίζω ότι είναι ενδεχομένως ένα σύγχρονο παράδειγμα φιλελληνισμού. Κύριε Καρπατάκη, ευχαριστούμε πολύ για την εξαιρετικά δική σας μελέτη και παρουσίαση. Δύο πολύ σύντομα ερωτήματα. Το πρώτο που αφορά την άποψη του Φαλμπεράιερ. Θα ήθελα να δείτε τις πολιτικές σκοπιμότητες της θεωρίας του Φαλμπεράιερ σε σχέση με τις προσωπικές
δηλαδή του Μεντσιλέους, δηλαδή της προσευχής αυλής. Ήταν ένας αυλικός ιστορικός, δεν ήταν κάποιος ανεξάρτητος ερευνητής. Ήταν καθαρά στην υπηρεσία της προσευχής αυλής. Έτσι, μια μικρή αναφορά. Και το δεύτερο, σε σχέση με τις απόψεις του Θήρσιου και του Κοραή, δηλαδή τις ομοιότητες και το πώς ο Θήρσιος τροφοδοτήθηκε από τις απόψεις, από τη διαμάχη μάλλον μεταξύ Κοραή και Καποδίστρια, η οποία έχει προϋπάρξει την διαμάχη του Θήρσιου με τον Καποδίστρια. Ευχαριστώ. Και πάλι συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ για τις ερωτήσεις. Σε ό,τι αφορά την πρώτη ερώτηση, νομίζω ότι το περιγράψατε και την απάντηση. Δηλαδή, ήταν αυλικός, ο Φαλμεράγερ, είχε μια συγκεκριμένη θέαση των πραγμάτων. Στο μυαλό του, όπως και σε άλλων αντίστοιχων ιστορικών φιλολόγων, παρέμενε αραγής η Οθωμανική ενότητα και επομένως πάμε πίσω πάλι σε αυτό που είπαμε στην αρχή για τη διελκυστίνδα ανάμεσα στο να βλέπει κανείς την Ελληνική Επανάσταση σαν κάτι, μια περιφερειακή διένεξη και η προσπάθεια που πρωτοστάτησε και ο Καποδίστριας τότε, παρόλο που διαφώνησε με τη στιγμή της Επανάστασης, στο να εμπεδοθεί στους διπλωμάτες της εποχής ότι αυτό είναι κάτι καινούριο, είναι μια επανάσταση αυτοφυής που δεν είναι εσωτερική. Επομένως, ως προς αυτό, νομίζω ότι και εσείς σωστά το θέσατε. Ως προς τον Κοραή. Ο Κοραής, όπως ξέρετε, πέθανε λίγο μετά την δολοφονία του Καποδίστρια, νομίζω 1 χρόνο μετά, το 1832, δεν πρόλαβε ποτέ να πατήσει τα πόδια, παρόλο που τον κάλεσαν για να στήσει τα πρώτες εκπαιδευτικά ιδρύματα. Ποτέ δεν πάτησε το πόδι του στην Ελλάδα. Είχε μια άλλη, ήταν πια μεγάλος σε ηλικία, είχε μια άλλη άποψη για τα πράγματα, μια πιο εξειδανικευμένη, έτσι ενδεχομένως ουτοπική άποψη για το πώς πρέπει να οργανωθεί η Νέα Ελλάδα, από αυτήν που αντιμετώπιζε ο ίδιος ο Καποδίστριας, που έβλεπε άδειο ταμείο, τον Ιμπραήμ να έχει φτάσει απ' έξω, δηλαδή που ήταν άλλες οι πραγματικότητες της Ελλάδας, και αυτό οπωσδήποτε η άποψή του Κοραή και κατ' επέκταση και του Θήρσιου, διότι ήταν συνδεδεμένοι, χρωματίστηκε έντονα και από τους κύκλους των Ελλήνων διανομένων λογίων της Διασποράς, οι οποίοι επίσης μένανε στο Παρίσι, βλέπανε από μακριά τι γίνεται στην Ελλάδα και είχαν μια άποψη για το ότι πρέπει να γίνει έτσι, όπως αυτό το βιβλίο που είχα διαβάσει πέρσι, ας πούμε. Ήταν άλλες πραγματικότητες. Αυτό νομίζω ότι αντίστοιχα και ο Θήρσιος, παρόλο που ο Θήρσιος θα έλεγα ότι ήταν πολύ πιο πολιτικά ευφυής, πολύ πιο πολιτικά ενεργός από ότι ο Κοράης, ο οποίος ήταν ένας λόγιος πολύ σημαντικός. Προσπάθησε δηλαδή να κάνει κάτι ο Θήρσιος, ο οποίος έζησε και πολύ παραπάνω. Πέθανε το 1860 και μάλιστα κάποια στιγμή ξαναγύρισε στην Ελλάδα, όπου όλοι οι μαθητές του, συμπεριλαμβανομένου και του Ραγκαβή και όλες τις διανόησεις που ήταν όλοι οι μαθητές του στο Μόναχο, τον εξύμνησαν. Και είπαν ότι ο Θήρσιος είναι από τους σημαντικούς ιδρυτές του διανοητικού οικοδομήματος της νεότερης Ελλάδας. Και είχαν δίκιο. Αυτό, νομίζω, δεν ξέρω αν σας απάντησα. Που την κάνουν δική τους, όχι από καταγωγή, αλλά από βαθιά εσωτερική ανάγκη. Σήμερα τιμούμε έναν τέτοιον άνθρωπο. Έναν άνθρωπο που ξεκίνησε την πορεία του από τις κλασικές σπουδές στο Πανεπιστήμιο Βουκουρεστίου, εμβάθυνε στη φιλολογία και συνέχισε με μεταπτυχιακές και διδακτορικές σπουδές που γεφυρώνουν τον ελληνικό και τον ρουμάνικο κόσμο. Έναν επιστήμονα που μελέτησε την αρχαία ελληνική γραμματεία, το Βυζάντιο και την νεότερη ελληνική λογοτεχνία, όχι ως απομονωμένα πεδία, αλλά ως ζωντανές πηγές πολιτισμού που συνομιλούν με την ιστορία και την ταυτότητα των λαών. Τακτικός καθηγητής του Πανεπιστημίου Βουκουρεστίου από το 2018 και ιδρυτής του γνωστικού αντικειμένου των νεοελληνικών σπουδών το 2002, έδωσε τη δυνατότητα σε νέες γενναίες φοιτητών να γνωρίσουν την Ελλάδα μέσα από τη γλώσσα,
τη λογοτεχνία αλλά και την ιστορία της. Γενικός Γραμματέας της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Νεοελληνικών Σπουδών από το 2014. Επίτιμος διδάκτορας του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης από το 2018, αλλά και άρχον υπομνηματογράφος του Οικουμενικού Θρόνου, που είναι ένας βυζαντινός τίτλος ευγένειας, την ίδια χρονιά. Το έργο του είναι πλούσιο και πολυδιάστατο. Μέσα από μελέτες και βιβλία για τον κόσμο των φαναριωτών, τις ελληνορουμανικές σχέσεις, για την Ελληνική Επανάσταση του 1821, στις παραδουνάβιες ηγεμονίες, αλλά και μέσα από τις μεταφράσεις σημαντικών έργων της ελληνικής λογοτεχνίας, ανέδειξε άγνωστες πτυχές μιας κοινής ιστορικής διαδρομής, έφερε στο φως πρόσωπα και ιστορίες που συνδέουν τους δύο λαούς, φωτίζοντας τις βαθιές πολιτιστικές τους ρίζες. Η διεθνής του παρουσία είναι εξίσου εντυπωσιακή, με διαλέξεις και συμμετοχές σε συνέδρια, καθώς και διοργάνωση εκθέσεων σε χώρες όπως η Ελλάδα, σε πολλές πόλεις και νησιά της Ελλάδος, η Κύπρος, η Πολωνία, η Σλοβακία, η Βουλγαρία, το Βέλγιο, η Σερβία, η Δημοκρατία της Μολδαβίας, η Σουηδία, η Γερμανία, η Ουκρανία, η Τσεχία, η Γαλλία, η Ιταλία, η Αυστρία, η Ρωσία, η Λετονία, η Αίγυπτος, αλλά και στις περισσότερες πόλεις της Ρουμανίας. Έχει συμβάλει ουσιαστικά στη διάδοση των νεοελληνικών σπουδών, της ελληνικής κουλτούρας και των ελληνικών παραδόσεων, καθώς και στην ενίσχυση του διαλόγου ανάμεσα στους πολιτισμούς. Η προσφορά του έχει αναγνωριστεί με σημαντικές διακρίσεις και έχει βραβευτεί από την Ακαδημία Αθηνών το 2018 για τον τόμο «Οι φαναριώτες στη Βλαχία και τη Μολδαβία», μια ιστορία μέσω αναθηματικών προσωπογραφιών, από τη Ρουμάνικη Ακαδημία με το βραβείο Μιχαήλ Κογκελνιτσιάνου νεότερης ιστορίας το 2024 για το βιβλίο «Η Ελληνική Επανάσταση του 1821 στη Μολδαβία και τη Βλαχία», από ελληνικά πανεπιστήμια, όπως το βραβείο του Χαροκόπιου Πανεπιστημίου Αθηνών το 2023 και το χρυσό μετάλλιο του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης το 2025 για τις έρευνες στον χώρο των νεοελληνικών σπουδών, καθώς και διεθνείς επιστημονικούς φορείς της Ελλάδος και της Ρουμανίας. Το έργο του για τους φαναριώτες, οι μελέτες του για την ιστορία και τον πολιτισμό των Βαλκανίων, αλλά και η συμβολή του στη μετάφραση και διάδοση της ελληνικής λογοτεχνίας έχουν τιμηθεί επανειλημμένα. Κι όμως, πέρα από τους τίτλους και διακρίσεις, αυτό που ξεχωρίζει είναι κάτι βαθύτερο. Η αγάπη. Μια αγάπη ειλικρινής, σταθερή και δημιουργική για την Ελλάδα, για τον πολιτισμό της και για τον πολιτισμό της. Μια αγάπη που δεν μένει στα λόγια, αλλά γίνεται έργο, διδασκαλία, έρευνα και προσφορά. Γιατί ο φιλελληνισμός δεν είναι απλώς μια ιδιότητα. Είναι στάση ζωής. Και σήμερα, ο Νόστος τιμά έναν άνθρωπο που ενσαρκώνει αυτή τη στάση με τον πιο ουσιαστικό τρόπο. Με ιδιαίτερη χαρά και ευγνωμοσύνη απονέμουμε το βραβείο φιλελληνισμού στον κύριο Τούντορ Ντίνου και τον ευχαριστούμε πολύ. Τώρα θα καλέσω την πρόεδρο του Νόστου, την κυρία Εύη Σωτηριάδου, να απονείμει το βραβείο φιλελληνισμού στον κύριο Τούντορ Ντίνου. Μετά τα ευγενικά λόγια που απίφθηνε προς το πρόσωπό μου ο κύριος Αντιπρόεδρος Παπαδόπουλος, σαν έδειχνα την πιο στοιχειώδη έλλειψη μετριοφροσύνης ή με αρχαιοελληνικούς όρους θα διέπρατα μια πραγματική ύβρη, αν έλεγα έστω και μία λέξη για όσα ο Θεός με αξίωσε να επιτελέσω. Επομένως, θα αναφερθώ μόνο σε εκείνους τους ανθρώπους που στάθηκαν δίπλα μου στη μελέτη της σύγχρονης Ελλάδας και του ελληνισμού στη Ρουμανία. Πρώτος πρέπει να αναφερθεί ο πατέρας μου, Μιχάη Ντίνου, ο οποίος τα Χριστούγεννα του μακρινού 1997 μου χάρισε ένα νεοελληνικό ρουμανικό λεξικό, το οποίο το
Το θυμάμαι ακόμα, αρχικά το κοίταξα με καχυποψία, επειδή μερικοί από τους καθηγητές μου στον τομέα κλασικής φιλολογίας του Πανεπιστημίου του Βουκουρεστίου με διαβεβαίωναν ότι η παρακμή του ελληνικού κόσμου είχε αρχίσει ήδη από την ελληνιστική περίοδο. Ξεπερνώντας γρήγορα αυτές τις φεδρές προκαταλήψεις, είχα, καθώς φιλομετρούσα τις σελίδες του λεξικού, την διαπίστωση ότι η γλώσσα του Ομήρου, των τραγικών ή του Πλάτωνα, ήταν ακόμα ζωντανή. Μάλιστα είχε αλλάξει πολύ λιγότερο από τις άλλες αρχαίες γλώσσες με σύγχρονους απογόνους. Ως εκ τούτου βυθίστηκα με ακόρεστη όρεξη στη μελέτη της, χρησιμοποιώντας εγχειρίδια της Κασαρεύουσας της μεσοπολεμικής περίοδου, τα μόνα διαθέσιμα στις δημόσιες βιβλιοθήκες της Ρουμανίας στις αρχές της δεκαετίας του 2000. Και επίσης, κατά τη διάρκεια του Ιωβιλέου, κατέληξα στο συμπέρασμα ότι η μελέτη του σύγχρονου ελληνικού κόσμου και ιδίως του ελληνορουμανικού που αναπτύχθηκε στις παραδουνάβιες ηγεμονίες από τον 17ο έως τον 19ο αιώνα, που πρόσφερε ένα πολύ πιο γόνιμο έδαφος για πρωτότυπες έρευνες ευρείας κλίμακας από ότι οι χιλιετείς κλασικές σπουδές. Παρά την ορθότητα αυτών των διαπιστώσεων, δεν θα είχα προσχωρήσει προς αυτή την κατεύθυνση χωρίς την υποστήριξη δύο πεφωτισμένων καθηγητών, του Ιάνκου Φίσερ και της Λούτσια Βάλτ, οι οποίοι, πιστεύοντας ακράδαντα στην ανάγκη αναγέννησης των νεοελληνικών σπουδών στη Ρουμανία, αλλά και στην ικανότητά μου να διαδραματίσω κάποιο ρόλο σε αυτή τη διαδικασία, δέχτηκαν να επιβλέψουν την διδακτορική μου διατριβή, η οποία δεν ήταν αφιερωμένη σε ένα θέμα κλασικής φιλολογίας, αλλά στα έμετρα χρονικά του Σταυρινού και του Γεωργίου Παλαμίδη για τον ηγεμόνα της Βλαχίας Μιχαήλ τον Γενναίο, 1593-1601, ο οποίος όχι μόνο ένωσε τις τρεις ρωμανικές χώρες, αλλά και πέτυχε λαμπρές νίκες κατά των Οθωμανών με εξαιρετική επίχυση σε ολόκληρη τη Βαλκανική Χερσόνησο. Εξίσου οφείλω τη βαθιά μου ευγνωμοσύνη και σε αυτόν που συνέβαλε στη δημιουργία του απαραίτητου θεσμικού πλαισίου για την ανάπτυξη των ανώτατων σπουδών νεοελληνικής στη Ρουμανία, στέκοντας δίπλα μου σε όλα τα στάδια της δημιουργίας του αντίστοιχου τομέα στο Πανεπιστήμιο της Πρωτεύουσας, τον καθηγητή Λίβιο Φράγκα, ο οποίος αν και λατινιστής δεν πάβει να υμνεί με ενθουσιώδεις στίχους την ομορφιά της αιώνιας Ελλάδας. Σε αυτή τη διαδρομή, από την έναρξη της οποίας γιορτάζουμε το φθινόπωρο, το 1/4 του αιώνα, η πρεσβεία της ελληνικής δημοκρατίας στη Ρουμανία ήταν φυσικά πάντα δίπλα μας. Ωστόσο, πέρα από την υποδειγματική σεισμική συμβολή σχεδόν όλων των διπλωματών που έχουν αποσπαστεί στο Βουκουρέστι, θεωρώ απαραίτητο να αναφερθώ στο ρόλο που διαδραμάτισαν στην προσωπική μου εξέλιξη δύο πρέσβεις. Ο πρώτος από αυτούς είναι ο Γιώργος Πουκαμισάς, ο οποίος με βοήθησε να απελευθερωθώ από τα δεσμά των επικρατουσών αντιλήψεων στη Ρουμανία, σύμφωνα με τις οποίες ένας καθηγητής ξένων γλωσσών πρέπει να ασχολείται με λεπτομερή φιλολογικά ζητήματα και να αφιερώνεται στην προώθηση της λογοτεχνίας που υπηρετεί, κυρίως μέσω των μεταφράσεων. Με ενθάρρυνε θερμά να υλοποιήσω τα πολύ φιλόδοξα και εκ πρώτης όψεως μη ρεαλιστικά σχέδιά μου, αναλαμβάνοντας ευρείες ιστορικές, φιλολογικές, καλλιτεχνικές μελέτες με σκοπό να καλύψω σημαντικά κενά της έρευνας στον τομέα των ελληνορουμανικών σπουδών. Η δεύτερη πρέσβης, η παρούσα εδώ η εξοχότητά της, Λιλή Ευαγγελία Γραμματίκα, σκέφτηκε μαζί με τον φίλο μου, τον Μιχάλη τον Ρωμανό, να μου προσφέρει το μεγαλύτερο δώρο που μπορεί να λάβει ένας ελληνιστής μετά από δεκαετίες άοκνης δουλειάς. Δηλαδή να γίνει συμπατριώτης εκείνων που θαυμάζει και μελετά. Δεν μπορώ παρά να ελπίζω ότι θα τα καταφέρει. Οι εκτενείς έρευνές μου, οι οποίες δεν απέτησαν μόνο αμέτρητες ημέρες στις βιβλιοθήκες και τα αρχεία της πρωτεύουσας, αλλά και ερευνητικά ταξίδια σε εκατοντάδες τοποθεσίες που εκτείνονται σε όλο το μήκος και το πλάτος των παραδουνάβιων ηγεμονιών, των Βαλκανίων και ακόμη και της Κασιμάς Ανατολής, δεν θα μπορούσαν να ολοκληρωθούν χωρίς τη γενεοδορία ορισμένων επιχειρηματιών
που κατανόησαν τη σημασία της μελέτης του κοινού παρελθόντος των Ελλήνων και των Ρουμάνων. Έτσι, στο βιομήχανο αλλά και γενναίο αγωνιστή για την ελευθερία και την δημοκρατία, Επαμεινώντα Όχονο, οφείλω τη συγγραφή της μονογραφίας για την Ελληνική Επανάσταση στο έδαφος των παραδουνάβιων ηγεμονιών, αλλά και τις έρευνες για τα λουτρά των Ρωμιών στις Ρωμανικές χώρες ή την ιστορία του καφέ και του καπνού στον Ιντοχώρο, η οποία θα κυκλοφορήσει προσεχώς. Σε αυτά συνέβαλε και ο διακεκριμένος κτηνίατρος, αλλά και ζηνός γνώστης της σύγχρονης ελληνικής λογοτεχνίας, Γιώργος Γαλανάκης, ιδρυτής ενός από τα πιο δυναμικά πολιτιστικά ιδρύματα της ελληνικής επαρχίας, της στέγης Βιτσέντζος Κορνάρος στη Σιτία. Επιπλέον, με τη συνδρομή αυτού μπόρεσε να εκδοθεί η τριλογία του Βουκουρέστη των Φαναριωτών, η οποία κατάφερε να ξαναζωντανέψει το ενδιαφέρον των Ρουμάνων για αυτή την πολύ συκοφαντημένη εποχή και μάλιστα να αλλάξει ορισμένες ιστορικές προκαταλήψεις τους. Τέλος, χάρη στη μεγάλη κυρία του ελληνισμού στη Ρουμανία, την αρχόντισσα πρέσβυρα του Παλεφάτου Πατριαρχείου Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής, Εκατερίνη Σοφιανού, η οποία υπήρξε για μένα πολλές φορές σαν δεύτερη μητέρα, μπόρεσα να εκδώσω τους αριστουργηματικούς τόμους που πραγματεύονται τα πρόσωπα των ανθρώπων της φαναριώτικης εποχής, τιμώντας τη βλαχία κατά το πρώτο μισό του 19ου αιώνα και αντίστοιχα τις αφιερωμένες μονές της Βλαχίας και της Μολδαβίας, οι οποίες εξασφάλισαν κατά την εποχή της Οθωμανικής Κυριαρχίας την επιβίωση της Ορθοδοξίας και του Ελληνισμού σε κάποιες περιοχές όπως η Αίγυπτος, η Παλαιστίνη, η Ήπειρος και όχι μόνο. Τέλος, εκφράζω τις θερμές ευχαριστίες μου και σε όλους όσους αγωνίστηκαν ώστε το έργο μου να αναγνωριστεί και να βραβευτεί στη Ρουμανία, την Ελλάδα και αλλού, όπως η ακαδημαϊκός Τζορτζέτα Φιλίτη, η αείμνηστη Χρύσα Μαλτέζου, ο καθηγητής Μανώλης Βαρβούνης από το Δημοκρίτο Πανεπιστήμιο Θράκης, μέλος της Ακαδέμια Ευρωπαία, ο καθηγητής Μινάς Αλεξιάδης από το ΕΚΠΑ, η καθηγητή Ευαγγελία Γεωργιτσογιάννη από το Χωραροκόπιο και φυσικά τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Νόστος. Ίσε να χυθούν πάνω τους και πάνω σε όλους μας οι ευλογίες του Παναγιωτάτου Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου, ο οποίος όχι μόνο με βοήθησε στις έρευνές μου, αλλά και έριξε τη χάρη του πάνω μου, υποδεχόμενος με στην αγκαλιά της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον καθηγητή Ντίνου και τον συγχαίρουμε και ελπίζω πραγματικά να καταφέρουμε μέχρι το τέλος του χρόνου να τον ορκίσουμε Έλληνα πολίτη και σας ευχαριστούμε. Όλους για τη συμμετοχή σας εδώ απόψε. Ευχαριστούμε τον Νόστο και εύχομαι ότι και πραγματικά προσδοκώ να συνεχίσουμε να οργανώνουμε και άλλες τέτοιες αξιόλογες πετυχημένες εκδηλώσεις. Ευχαριστώ.